Όπως είναι γνωστό, εμείς σαν εργαζόμενοι πιέζουμε το έργο αυτό να τελειώσει πολύ γρήγορα. Δυστυχώς και η κυβέρνηση και η διοίκηση έχουν μεγάλες ευθύνες για αυτή τη μεγάλη καθυστέρηση. Το τρένο, κατά τη γνώμη μας, για λίγο χρονικό διάστημα θα καθυστερήσει. Μπορεί να έρθει σε 2-3 μήνες, μπορεί να κάνει και ένα χρόνο. Υπάρχει κάποιο τεχνικό πρόβλημα που δεν μπορούμε να προσδιορίσουμε πότε θα έρθει το τρένο. Είναι καθαρά θέμα της κυβέρνησης και της διοίκησης στο ΣΕ. Όταν λέτε πρόβλημα, είναι πρόβλημα διοίκησης ή κάποιο τεχνικό πρόβλημα που αντιμετωπίζει ο σιδηρόδρομος? Έχει να κάνει με κάποιο τεχνικό συμβούλιο που δεν έχει εγκριθεί, που δεν το έχει διορίσει ο Υπουργός και δεν μπορούν να προχωρήσουν τα έργα. Ναι, είναι που έχει την ευθύνη. Έχουν ολοκληρωθεί, αλλά όμως για να ολοκληρωθούν ακριβώς, να ολοκληρωθεί 100% και να μπορεί να κυκλοφορήσει, πρέπει να οριστεί αυτό το τεχνικό συμβούλιο για να μπορέσει, ας πούμε, να ολοκληρωθεί το έργο αυτό. Και είναι καθαρά ευθύνη Υπουργού και διοίκηση του ΟΣΕ. Εσείς όμως, κύριε Πετράκου, μπορείτε να πιέσετε προς αυτή την κατεύθυνση, γιατί ο κόσμος περιμένει. Αυτό θέλω να σας πω, ότι εμείς έχουμε παραπιέσει πολύ αυτό το πράγμα και μάλιστα σήμερα το Σωματείο έχει ένδειξη διαμαρτυρίας από την εκδήλωση που κάνει, θα αποχωρήσει πάνω σε αυτή την κατάσταση. Και μάλιστα πριν ένα μήνα πιέζαμε τη διοίκηση πάρα πολύ. Μας έλεγε ότι στις 19-20 Γενάρη θα έρθει το τρένο και γι' αυτό έκανα και την εκδήλωση εδώ πέρα. Εμείς είχαμε πει ότι δεν το βλέπουμε να έρχεται. Και σήμερα αυτό που γίνεται είναι μια κοροϊδία, γιατί πήγαν, συνδέσαν τη γραμμή χωρίς να είναι έτοιμοι και φέρουν το τρένο μόνο σήμερα για την πίτα. Το τρένο δεν έρχεται. Δεν έρχεται. Μπορεί να έρθει σε 3 μήνες, μπορεί σε 5, δεν μπορώ να το ξέρω. Αλλά όμως το τρένο δεν έρχεται. Ξεκάθαρα και την ευθύνη και μάλιστα η ευθύνη είναι αποκλειστικά και της κυβέρνησης και της διοίκησης. Το τρένο πιστεύω ότι θα έρθει αρκετά σύντομα, θα έλεγα. Υπολογίζω μέχρι το πρώτο τρίμηνο του 2008 θα δοθεί στην κυκλοφορία. Υπάρχει πρόβλημα ότι δεν έχει οριστεί ακόμη, από ό,τι μαθαίνουμε, η τεχνική υπηρεσία. Οπότε ο εργολάβος δεν μπορεί να. Φοβούμαι μήπως δεν πάρει τα χρήματα. Δεν υπάρχει τεχνική υπηρεσία, δεν υπάρχει τεχνικό συμβούλιο. Όλα αυτά θα ταυτοποιηθούν, θα προχωρήσει, μέχρι το πρώτο τρίμηνο θα δοθεί στην κυκλοφορία. Αυτό που είπα στην αρχή ισχύει. Την Παρασκευή συνέβη ένα μικρό ατύχημα κατά τη διάρκεια των δοκιμών, και το δοκιμαστικό βαγόνι. Να σας πω κάτι. Ατύχημα συμβαίνει όταν είναι κάτι στην κυκλοφορία. Δοκιμές γίνονται, ατυχήματα θα υπάρχουν, προβλήματα, δοκιμές γίνονται. Δεν είναι. Άρα μέσα στα αναμενόμενα πλαίσια είναι όλα αυτά τα πράγματα. Μην το διωγγώνουμε δηλαδή. Τελικά οι αργοί πότε θα μπορούν να έρχονται και να φεύγουν με το τρένο? Είπα μέχρι το πρώτο τρίμηνο του 2008. Μέχρι τέλος Μαρτίου πιστεύουμε θα έχει δοθεί στην κυκλοφορία. Σήμερα εδώ θα κάνετε? Ήρθαμε, κάνουμε το δοκιμαστικό, θα προχωρήσουμε μέχρι Τρίπολη και προς τα κάτω. Να δούμε τι γίνεται, πώς πάει η γραμμή. Να δούμε εδώ τον κόσμο, να δούμε τα τοπικά προβλήματα. Η γραμμή είναι και μέχρι τον Ναύπλιο το τρένο. Βέβαια, είναι πλήρως ανακαινισμένη, καινούρια. Καινούρια τεχνολογία, είναι πλήρως συγκολλημένη, που σημαίνει ένα ταξίδι πάρα πολύ άνετο, χωρίς τα γνωστά χτυπήματα και αναβαθμισμένες ποιότητες. Μέχρι το τέλος Μαρτίου αυτό. Σε σύντομο χρονικό διάστημα βέβαια, σε ένα πολύ πιο σύντομο, με αυξημένες ταχύτητες. Αλλά κυρίως είναι ότι θα υπάρχει συγκεκριμένα δρομολόγια, συγκεκριμένη ώρα άφιξης, αναχώρησης κλπ. Δηλαδή ένα άνετο ταξίδι. Σερνούν καθημερινά πιστοί στο ναό του Αγίου Πέτρου στο